όλες οι προφητείες των προφητών πραγματοποιήθηκαν με τη γέννηση του Χριστού μας. Εξάλλου όλη η Παλαιά Διαθήκη αυτό το μήνυμα διεκήρυται. Έρχεται ο Μεσσίας, έρχεται ο Σωτήρ. Και εξελεύσεται ράβδος εκ της ρίζης η εσέ και άνθος εκ της ρίζης αναβήσεται και αναπαύσεται επ' αυτό πνεύμα Θεού, πνεύμα σοφίας και συνέσεως. Παιδίον εγεννήθη ημίν, Υιός και εδόθη ημίν. Ιδού η Παρθένος εν γαστρή λείψετε και τέξετε Υιόν τον Εμμανουήλ. Και εσύ Βιθλεέμ, οίκος του Εφραθά, μη ο λιγοστός ή του είναι εν χιλιάσιν Ιούδα, εξουβάρμη εξελεύσεται ηγούμενος του είναι εισάρχοντα εν το Ισραήλ. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ έχει παρουσιαστεί στη Θεοτόκο, απευθύνοντάς της το χαρμόσυνο μήνυμα. Χαίρε και χαριτωμένη ο Κύριος μετασού. Και η ταπεινή κόρη της Ναζαρέτ κάνει υπακοή στον Αρχάγγελο. Και αμέσως συνετελέστη το μέγα μυστήριο της ταπεινώσεως, της κενώσεως και της υπακοής του Χριστού μας, η σύλληψής του στην άκραντο μήτρα της Θεοτόκου. 9 μήνες μετά οι μάγοι κατεπλήττοντο, όχι για τους θρόνους και τα σκύπτρα, αλλά για την εσχάτη πτωχία. Τι γαρευτελέστερον σπηλαίου, τι δε ταπεινότερον σπαργάνων, η γέννηση του Χριστού είναι μυστήριο παράδοξο, ανερμήνευτο και ακατάληπτο, γιατί Θεός το τεχθέν, η Δεμήτρη Παρθένος. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί, τα Χριστούγεννα δεν είναι ένα κοσμικό γεγονός για να τα γιορτάζουμε με τα χιλιάδες λαμπιόνια στα σπίτια και στους δρόμους, με τους κοντόχοντρους τάχα αγιοβασίλειδες, με τα ρεβεγιόν, τα νυχτερινά κέντρα και τα ταξίδια στα σαλέ της Ελβετίας, της Αυστρίας και του Παρισιού, ή αναβαίνοντας τα διάφορα χιονοδρομικά κέντρα. Όλα αυτά είναι πράγματα κοσμικά και αντιχριστιανικά. Χριστούγεννα προπαντός δεν γιορτάζουμε σφάζοντας κάθε χρόνο μόνο στην Ελλάδα 350.000 μικρούς Χριστούς με το φοβερό έγκλημα των εκτρώσεων. Για τα ζώα δημιουργήθηκαν χιλιάδες φιλοζωικοί σύλλογοι, καθόρισαν μάλιστα και την 4η Οκτωβρίου σαν ημέρα για την προστασία των ζώων. Τι υποκρισία, Χριστέ μου! Την ώρα που στέλνουμε κάποιον στον εισαγγελέα για κακοποίηση ζώου, την ίδια ώρα επιβραβεύουμε τους δολοφόνους γιατρούς, τους σύγχρονους ηρώδες που σκοτώνουν τα παιδιά μας, την ελπίδα της πατρίδας μας. Φωνή εν ραμά υπούστη, φρένους και κλαθμός και οδρυμός πολλής, ραχήρ κλαίουσα τα τέκνα αυτής και ουκ ήθελε παρακληθήνε ότι ουκ εισήν. Προφήτευσε ο προφήτης Ιερεμίας την σφαγή των Ιππίων στην Βιθλεέμ. Κλάψε και θρήνησε και εσύ Ελλάδα μας για τα χιλιάδες παιδιά σου που καθημερινά σφάζονται και πετούνται στους υπονόμους. Δυστυχώς, ολοκληρωτικά σαν έθνος έχουμε εγκαταλείψει τον Χριστό μας, τον έχουμε δυστυχώς προδώσει. Για το φοβερό έγκλημα των εκτρώσεων είπε κάποτε ο Άγιος Παΐσιος, είμαι αυτικός, ο Αγιορείτης, ότι ο Χριστός μας από αγάπη για να μας παιδαγωγήσει θα πάρει τη χάρη Του από την Ελλάδα μας και θα επιτρέψει να φάμε ένα γερό σκαμπίλι για να ξυπνήσουμε και να μετανοήσουμε. Χριστούγεννα μόνο τότε τα γιορτάζουμε σωστά, όταν την καρδιά μας την καθαρίσουμε και την μετατρέψουμε σε φάτνη για να γεννηθεί μέσα μας ο μεγάλος ειρηνοποιός, ο Χριστός μας. Η χοροδία μας, κάτω από τη διεύθυνση του καθηγητού και πρωτοψάλτη κυρίου Χατζηθεοδόρου, κάνει έναρξη της απόψινής χριστουγεννιάτικης βραδιάς με το δοξαστικό της Κυριακής πρώτης Χριστουγεννήσεως που ακούσαμε το πρωί στους ναούς μας, των νομικών διδαγμάτων ο Σύλλογος. Ήχος πλάγιος του Τετάρτου.
Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί γης υψώθητε, άσατε το Κυρίο πάσα η γη. Μ' αυτά τα λόγια ο κατεξοχήν τριαδικός θεολόγος, ο Μέγας εν θεολογία Γρηγόριος, εγκομιάζει τα σωτήρια γενέθλια του Κυρίου. Και με αυτά τα λόγια ακριβώς ο Θεσπέσιος Κοσμάς ο Μελωδός έφτιαξε την πρώτη οδή του πεζού κανόνος της εορτής των Χριστουγέννων. Η χοροδία μας θα ψάλει και την πρώτη ιαμβική καταβασία, έσωσε λαό θαυματουργών δεσπότης, ποίημα του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού. Τα ντροπάρια αυτά λέγονται καταβασίες, γιατί παλιά, όταν εψάλλοντο μετά τους κανόνες, οι χωροί κατέβαιναν από τα στασίδια τους. Ο ήχος είναι ο πρώτος πανηγυρικός και χαρμόσυνος. Και στέρχει μεν ημάς ως ακίνδυνον φόβο με απλά λόγια. Έχουμε μεγάλον πόθο, Παναγία Παρθένε, να σου πλέξουμε εγκόμια και να σου ψάλουμε ύμνους, γεμάτους δύναμη και δόξαν, όπως σου αξίζει. Αλλά ενώ έχουμε αυτόν τον πόθο, φοβούμεθα να πράξουμε αυτό που ποθούμε, γιατί και ανίκανοι και ανάξιοι είμεθα. Προτιμούμε γι' αυτό την σιωπή, αλλά πάλι πώς να σιωπήσουμε εμπρός στα υπερθαύμαστα θεία σου μεγαλεία, γι' αυτό σε παρακαλούμε Παναγία μας, δίδε μας δύναμη ανάλογο με την καλή μας διάθεση, δίδε μας χάρη και δύναμη να κατορθώσουμε το δύσκολο και να εγκομιάσουμε την αγιότητά σου όπως σου αξίζει. Μέλος αργό ηρμολογικών, ήχος πρώτος.
Βιθλεέμ ετοιμάζου, ευτρεπιζέστο η φάτρη, το σπήλαιον δεχέστο, η αλήθεια ήλθεν, η σκιά παρέδρανε. Είναι το πρώτο ιδιόμενο τροπάριο της πρώτης ώρας που ψάλεται την παραμονή των Χριστουγέννων. Στο τροπάριο αυτό, ο ποιητής του, ο Άγιος Σοφρόνιος, Πατριάρχης Ιεροσολύμων, καλεί σε ετοιμασία την Βιθλεέμ να ευπρεπήσει τη φάτρη. Καλεί το σπήλαιο να δεχθεί την αλήθεια, τον αληθινό Θεό, ο οποίος εφανερώθη ανάμεσα εις τους ανθρώπους με μορφήν ανθρώπινη και με σκοπό να υψώσει στα ύψη της θεότητος την ανθρώπινη φύση που προσέλαβε. Ο ήχος είναι ο πλάγιος του Τετάρτου. Καθίσματα στην εκκλησιαστική ορολογία λέγονται τα προσώμια τροπάρια που ψάλλονται το πρωί στον όρθρο. Τα τροπάρια αυτά εψάλλονται μετά την ανάγνωση ενός καθίσματος από το ψαλτήρι του Δαβίδ. Έτσι εδίδεται η ευκαιρία στους πιστούς να καθίσουν για λίγο. Η τάξη αυτή τηρείται στα μοναστήρια του Αγίου Όρους, όπως και στο μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης εδώ στην Κάλυμνο. Η χοροδία μας θα ψάλει το πρώτο κάθισμα της εορτής που με λαχτάρα περίμεναν οι πιστοί να το ακούσουν. Δεύτε είδομεν πιστοί που εγεννήθη ο Χριστός, ακολουθήσομεν λοιπόν εν θαοδέριο ασύλο. Το πρώτο αυτό κάθισμα είναι προσκλητήριο για όλους μας να σπεύσουμε και να δούμε πού εγεννήθη ο Χριστός. Ο Χριστός γεννιέται μέσα στην Εκκλησία την Ορθόδοξη. Στην Εκκλησία θα τον δούμε νήπιο, θα τον δούμε να διδάσκει και να θαυματουργεί, θα τον δούμε να ανεβαίνει τον Γολγοθά, θα τον δούμε να σταυρώνεται, να θάπτεται και να ανασταίνεται. Όπου Εκκλησία, εκεί και ο Χριστός. Όπου ο Χριστός, εκεί και η Εκκλησία. Ας τρέξουμε κι εμείς, αδελφοί μου, με λαχτάρα στην Εκκλησία για να δούμε νήπιο τον Χριστό, μα προπαντός με την Θεία Κοινωνία, με το σώμα και το αίμα του Χριστού μας, να γίνουμε κι εμείς Χριστοφόροι.
Ο ήχος είναι ο τέταρτος χρωματικός νενανό. Μαρία, τι το δράμα τούτο ο εν σύ τεθέαμε, απορώ και εξίσταμε. Ο ποιητής του τροπαρίου αυτού, ο Άγιος Σοφρόνιος Πατριάρχης Ιεροσολύμων, παρουσιάζει τον δίκαιο Ιωσήφ να απευθύνεται στην Θεοτόκο και να της λέγει «Μαρία, τι είναι αυτό το δραματικό γεγονός που βλέπω σε σένα? Απορώ και εξίσταμε και χάνω το μυαλό μου από την κατάπληξη που δοκιμάζω. Φύγε κρυφά γρήγορα από κοντά μου. Μαρία, τι είναι τούτο το φοβερό πράγμα που βλέπω σε σένα? Αντί να έβρω τιμή, δοκιμάζω εντροπή. Αντί χαράς, πίκρα και θλίψη. Αντί επένου, μου πετάς κατά πρόσωπον την κατηγορία. Δεν βαστώ πια την εντροπή εκ μέρους των ανθρώπων. Εγώ σε παρέλαβα από τον ναόν και από τα χέρια των ιερέων ως άμεπτον και αγνή. Και τι είναι αυτό που βλέπω? Να είσαι τώρα έγκυος? Το ποίημα αυτό του Αγίου Σοφρονίου μας φέρνει στο νου τον αγκάθιστο ύμνο και στο γράμμα ζήτα. Ζάλιν ενδοθενέχου λογισμών αφιβόλων, ο Σόφρον Ιωσήφ εταράχθη, δοκαστικό της πρώτης ώρας, ήχος πλάγιος του Τετάρτου. Oh
λέγονται τα τροπάρια που ψάνονται αφού προταχθούν με μονομένη στίχη από το ψαλτήρι του Δαβίδ. Η χοροδία μας θα ψάλει το τέταρτο στιχηρό του Εσπερινού. Ο θείος υμνοδός των ιδιομέλων του Εσπερινού, ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Γερμανός, παρουσιάζει τα δώρα που προσέφεραν ο κόσμος των Σωτήρα Χριστόν. Οι άγγελοι προσέφεραν τον ύμνον, δόξα εν υψίστης Θεό, οι ουρανοί τον φωτεινό αστέρι, οι μάγοι τα δώρα της αγάπης τους, οι ποιμένες το θαύμα, η γη το σπήλαιο, η έρημος τη φάτνη, εμείς οι άνθρωποι μητέρα παρθένων. Ο Χριστός μας όμως ζητά και από τον καθένα μας να του προσφέρουμε δώρο. Δεν ζητά λαμπιώνα, γλυκά και φαγητά. Ο Χριστός ζητά από μας την καρδιά μας, που είναι μαυρισμένη από τα πάθη και τις αμαρτίες. Ας του την χαρίσουμε λοιπόν όλοι μας, για να την περιλούσει με το άκτιστο φως της θεότητός του και έτσι να μας μετατρέψει σε φωτόμορφα παιδιά της Εκκλησίας μας. Ο ήχος είναι ο δεύτερος. Τα τροπάρια αυτά της λυτής κανονικά ψάνονται στον Εσπερινό πριν από τα απόστιχα. Η λέξη λυτή σημαίνει προσευχή, οικεσία. Λυτή επίσης σημαίνει είδος λιτανίας εντός του ναού κατά την διάρκεια των αγρυπνιών. Λυτή επίσης σημαίνει τον εσωνάρθηκα του Βυζαντινού ναού. Λυτή εδώ στην Κάλυμνο έχει ο ναός της και χαριτωμένη στο χωριό μας. Επομένως, όταν ψάλλονται τα τροπάρια αυτά, οι χωροί των ιεροψαλτών, οι ιερείς και ο χωροστατών επίσκοπος εν πομπή μεταβαίνουν στον εσωνάρθηκα του ναού. Μετά το πέρας της λυτής, η πομπή επανέρχεται στο ναό, όπου οι χωροί ψέλνουν τα απόστιχα. Ο ήχος είναι ο πλάγιος του πρώτου.
τροπάρια που συνοδεύουν τους ψαλμικούς στίχους, πάσα πνοή ενεσάτω τον Κύριο στον όρθιο. Η χοροδία μας θα ψάλει τα δύο πρώτα στιχηρά των ένων, ποίημα Ανδρέου Ιεροσολομήτου. Εφραίνεστε δίκαιοι, ουρανοί αγκαλιάστε, σκυρτήσατε τα όρη Χριστού γεννηθέντος, και ο Πατήρ εδόκισεν ο λόγος άρξ εγένετο, με απλά λόγια. Εφραίνεστε εσείς οι δίκαιοι άνθρωποι, οι ουρανοί αγκαλιάστε, ας σκυρτήσουν τα βουνά τώρα που γεννήθηκε ο Χριστός. Παρθένος καθέζεται ένδοξη μητέρα του Θείου Λυτρωτού, μειούμενοι τα χερουβίμ που αποτελούν ουράνιον θρόνων του Παβασιλέως Χριστού, και βαστά στην αγκαλιά της των Θεολόγων που σαρκώθηκε και έγινε άνθρωπος. Οι ποιμένες δοξάζουν τον τεχθέντα Χριστό, οι μάγοι προσφέρουν τα δώρα τους στον Δεσπότη, οι άγγελοι ανυμνούν και λέγουν «Ακατάληπτε Κύριε, δόξα Σοι». Ο ήχος είναι ο τέταρτος λέγετος. Η χοροδία μας συνεχίζει με το δοξαστικό των ένων, ότε καιρός της ευτυχής παρουσίας σου. Ο ήχος είναι ο πλάγιος του Δευτέρου. Oh
ευσύσεις Θεό και επί γης ειρήνη ανθρώπης ευδοκία. Ο εωθινός αυτός ύμνος ή η λεγόμενη εωθινή δοξολογία είναι από τους αρχαιότερους και πιο λαμπρούς ύμνους της Εκκλησίας μας. Τον αναφέρουν ο Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης, ο Μέγας Αθανάσιος, ο Κύριλλος ο Ιεροσολύμων και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Γράφτηκε επί τη βάση των ψαλμών του Δαβίδ, των προφητών, των Ευαγγελιστών και από μερικές αρχαίες οδές. Αργές δοξολογίες που παλαιότερα μόνο αυτές ψαλόντουσαν κάθε Κυριακή και τις μεγάλες εορτές, ενώ οι σύντομες μόνο τις καθημερινές, εμελοποίησαν όλοι σχεδόν οι μεγάλοι μουσουργοί της βυζαντινής μας μουσικής. Η χοροδία μας θα ψάλει μερικούς στίχους από την αργή δοξολογία του Πέτρου Γλυκαίος του Μπερεκέτη, που μεσουράνησε τον 18ο αιώνα, υπήρξε δε πρωτοψάλτης στον Άγιο Κωνσταντίνο στα υψωματιά της πόλης για πολλά χρόνια. Το Μπερεκέτης είναι παρατσούκλι. Όταν οι μαθητές τον ρωτούσαν αν έγραψε κανένα καινούριο καλοφωνικό ερμό, ο Πέτρος τους απαντούσε με την τουρκική λέξη Μπερεκέτ, που σημαίνει αυθονία. Ο ήχος είναι ο πρώτος.
λύτρωσιν απέστειλε Κύριος το λαό αυτού. Κοινωνικά ονομάζονται οι ψαλμικοί στίχοι που ψάλλονται πριν από την Θεία Κοινωνία σε πολύ αργό παπαδικό μέλος. Έτσι δίνεται η ευκαιρία στους πιστούς να συγκεντρώσουν το νου τους στην καρδιά τους για να αξιωθούν να κοινωνήσουν το σώμα και το αίμα του Χριστού. Είναι απαράδεκτο, αδελφοί μου, όταν ψάλλεται το κοινωνικό, να διασπάται η προσοχή των πιστών με την περιφορά του δίσκου ή σέρνοντας το τραπέζι με τα διάφορα κόλληβα. Τα κοινωνικά πάντα κατακλείονται από μικρά κρατήματα, τεριρέμ και ανανές. Πολλά μπορώ να σας πω για τα κρατήματα, αλλά δεν μας παίρνει η ώρα. Θα αρκεστώ να απαντήσω γιατί τα τεριρέμ επεκράτησε να λέγονται κρατήματα. Στα χρόνια της χειρόχρονης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, κάθε Κυριακή και μεγάλη εορτή ο Αυτοκράτορας με τη συνοδεία του ερχόταν πολύ νωρίς στο ναό της Αγιάς Σοφιάς. Μετά τα καθίσματα του Όχθρου, ο τελετάρχης στεκόταν στην κεντρική πύλη του ναού της Αγιάς Σοφιάς, κοιτώντας προς τα δεξιά, προς τη μεριά των ανακτόρων, πότε θα φανεί η άμαξα του Αυτοκράτορα. Εάν καθυστερούσε να φανεί η άμαξα, ο τελετάρχης στρεφόταν προς τους χορούς των ψαλτών, ύψωνε τη ράβδο του και φώναζε δυνατά «Άρχοντα, κράτη», δηλαδή καθυστέρησε ακόμα το ψάλσιμό σου. Οπότε οι χοροί έψαλαν τα διάφορα τεριρέμ που από τη λέξη κράτη του τελετάρχη ονομάστηκαν κρατήματα. Και αυτό γινόταν γιατί ο Αυτοκράτορας, αναβαίνοντας τον χρόνο του, στον χρόνο που στέκει σήμερα ο Επίσκοπός μας, έπρεπε να ψάλει οπωσδήποτε την πρώτη καταβασία, κάθε σύγκριση τους τότε άρχοντες με τους σημερινούς. Ο ήχος είναι ο πρώτος τετράφωνος.
τελειώσει την απόψινή μουσική βραδιά της με το απολυτίκιο των Χριστουγέννων, η γέννησή σου Χριστέ ο Θεός ημών. Λέγεται απολυτίκιο γιατί ψάλλεται πριν από την απόνηση του εσπερινού κάθε Σάββατο βράδυ και καθημερινώς όταν γίνονται εσπερινοί, καθώς και το πρωί στον όρθρο. Ο ήχος είναι τέταρτος χρωματικός. Πριν τελειώσω, θέλω να ευχαριστήσω τόσο το τους ιερείς όρους και ιδιαίτερα εκείνους οι οποίοι απαρτίζουν και μέλη του χωρού μας εδώ, τους συναδέλφους όλους τους ιεροψάρτες, που με τόση προθυμία και ενδιαφέρον κάνουν τις πρόβες τους. Αυτό βλέπετε ένα πρόγραμμα σχετικά απαιτήσεων και πιστεύω να σας ικανοποιήσουμε. Εσείς βέβαια έχετε την κρίση που κάνετε τις πρόβες. Επίσης θα ξεχωρίσω ένα χώρο εδώ, είναι από την κόρη. Ο Γιάννης ο Πετάλας, καλλιδυνιακής καταγωγής, ήρθε να μας ενισχύσει και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους σας που ήρθατε και όπως επισημενόντως. Και εγώ ευχαριστώ από βάθος καρδίας εσάς, τον μαΐστορα της Βυζαντινής Μουσικής Τέχνης, που απόψε πραγματικά με τα μέλη της χοροδίας σας ξαναβάσατε, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, μέχρι του ουρανού, για να δούμε εκεί, να ακούσουμε άρρητα ρήματα. Βέβαια, αυτός ο Απόστολος Παύλος είχε άρρητα ρήματα. Εμείς ακούσαμε τα ρήματα εκείνα, τα αιώνια, που τα οποία προλόγησε ο άρχοντας του Ιησού Χριστίας, ο γιατρός μας, και πραγματικά μας συγκίνησαν αυτά τα ωραία άσματα. Μας έφεραν κοντά στη Μεγάλη Μητρόπολη των εορτών των Χριστουγέννων. Και συγχαρητήρια λοιπόν σε εσάς, πάντα άξιοι πραγματικά, και θα πω, η Κάλυμνος δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από μεγάλες χοροδίες Αθηνών, Θεσσαλονίκης και άλλων με όλους τους πατήρους μας. Συγχαρητήρια πραγματικά. Εδώ γίνεται μια πολύ καλή δουλειά, πνευματική δουλειά κατά από τη δική σας καθηγήση και των άλλων, και του κ. Ζαρή και των άλλων χωρών. Αλλά πραγματικά η Κάλυμνος είναι πρωτοπόρα, θα πω, σε τέτοια πράγματα. Είστε καλά, συγχαρητήρια. τον κύριο Ηλία Κουμούνια, τον ιατρό, ο οποίος με θεολογική έκφραση και ευρύθεια μας ενέργησε στους